Γιατί δεν το περιμένεις της ενημέρωσης να τον δεις ένα τέτοιο. Τίνα, θα κάνω προτάσεις στην Τίνα τώρα με ρούχα. Για τα Χριστούγεννα. Για τα Χριστούγεννα. Καλώς όρισες, Νάντια. Καλώς σας βρήκα. Πώς είσαι, αγαπημένη μου? Πολύ καλά. Είμαι πολύ χαρούμενη που είμαι εδώ. Θα χαζέψουμε πολύ ωραίες προτάσεις στη συλλογή για τα Χριστούγεννα από την Νάντια, θα το πω σωστά, Passenger by Νάντια Χαλίνη. Σωστά, είναι η νεανική μας σειρά. Την οποία είναι η αγαπημένη μου, φυσικά. Το ξέρω, την αγαπάς και έχεις ιδιαίτερη αδυναμία. Μεγάλη. Και είναι, κάθε Χριστούγεννα είναι η αγαπημένη μου συλλογή, γιατί μπορούμε να παντρέψουμε πάρα πολύ ωραία υφάσματα. Να τονίσουμε ότι είναι ελληνικά, τα φτιάχνουμε όλα εμείς, από το σχέδιο, από την παραγωγή. Εσύ δεν τα σχεδιάζεις? Ναι. Εγώ και έχω και μια υπέροχη ομάδα, είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Να δείξουμε κάποιες προτάσεις. Μια ελληνική λοιπόν εταιρεία που την γνωρίζουμε πάρα πολλά χρόνια. Εσύ έχεις αναλάβει τώρα αυτό το κομμάτι. Να δείξουμε κάποια και θα ήθελα να πούμε και για τα νούμερα ότι έχεις την επιλογή. Βγάζουμε πολλά μεγέθη, οπότε καλύπτουμε πολλά σωματότυπα. Βέβαια, εννοείται αυτό το κάνουμε, ανέκαθεν το έκανε η εταιρεία. Απλά τώρα και στα μοντέρνα είναι. Και τι ωραία ιδιαίτερα υφάσματα. Δεν ξέρω αν ο φακός μπορεί να δείξει τη λεπτομέρεια. Αυτό τι υφάσμα είναι? Τι ωραίο σακάκι. Αυτό είναι φανταστικό, είναι το best seller σακάκι. Φυσικά. Μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι το best seller σακάκι. Το οποίο έχει και γυλαίκο και ωραίο ψηλόμεσο παντελόνι. Και αυτό υπάρχει σε πολλά μεγέθη και σε άλλα χρώματα επίσης. Ωραία ποιότητα όμως. Πάρα πολύ. Είναι ποιότητες οι οποίες κρατάνε για χρόνια στην τουλάπα μας, δεν παθαίνουν τίποτα. Και παλτό. Και παλτό σε διάφορα χρώματα. Οι τιμές πώς είναι? Προσπαθούμε να έχουμε ένα καλό συνδυασμό τιμής και ποιότητας. Εννοείται ότι πολλές φορές μπορεί να μας φαίνονται λίγα τσιμπημένα, αλλά παρόλα αυτά πάντα κάνουμε το καλύτερο. Τώρα μην το βλέπετε με το φόρεμα, αλλά φανταστείτε το σκέτο. Μ' αρέσει πάρα πολύ το σακάκι. Είναι φοβερή εφαρμογή. Πολύ ωραία εφαρμογή. Θα δω και το παλτό. Και αυτά τα φορέματα λίγο θα μας τα δείξεις. Πουκάμισο. Το πουκάμισο αυτό που είναι σε αυτό το λουλουδένιο του ντεσέν, που είναι σατέν, το ίδιο βγαίνει και η βελούδινη η φούστα. Η οποία έχει σούρες στο πλάι. Έχει σούρες, φορεμένο φαίνεται σαν να είναι φόρεμα. Πολύ ντόλτσε. Ακριβώς, ακριβώς. Και το ίδιο βγαίνει και το φόρεμα. Με τη σούρα. Α, ωραίο. Είναι πολύ έξυπνο φόρεμα γιατί καλύπτει όποια τέλεια μπορούμε να έχουμε λόγω της σούρας. Εννοείς θρώνει ωραία. Πάρα πολύ. Και μπορεί να φορεθεί και διαφορετικά. Και σκέτο και φυσικά, με καλσόν, με μπότα, με γόβα, με πουλόβερ. Τώρα τι έπαθα και θέλω να τα δοκιμάσω. Έχουν ωραίες και δερμάτινη καμπάνα, την οποία αυτή την έχεις πάρει. Τη θυμάμαι πάρα πολύ. Έχω πάρει, ναι. Και έκανε ωραίο. Πολύ ωραία καμπάνα. Μπορούμε να συνδυάσουμε. Ωραίο στρώσιμο. Ακριβώς. Ωραίο κι αυτό. Α, μ' αρέσει. Σου πάει, όλα σου πάνε. Και ωραίο εδώ στις βάτες. Πάρα πολύ. Μπορούμε να συνδυάσουμε δέρμα και με βελούδο. Σακάκι είναι αυτό. Σακάκι, εμπριμέ βελούδο. Λεπτό βελούδο, Ναι. Κάνει λίγο σακακό που καμισό. Μπράβο, μπράβο. Αυτός είναι ένας συνδυασμός που μπορούμε να τον βάλουμε όλη μέρα, κάθε μέρα. Ψηλόμεσα παντελόνια, ωραία top. Δείξε μου και αυτό. Αυτό είναι πολύ ωραίο. Αυτό είναι με βατούλα. Αμάνικο, μπορεί να φορεθεί με ένα πουκάμισο από μέσα, με ένα λεπτό μπλουζάκι και μπορούμε να βάλουμε και δερμάτινο από πάνω. Ένα πάρα πολύ ωραίο επίσης είναι και αυτό. Α, και αυτό μου αρέσει. Αυτό είναι με έξω πλάτη, αυτό είναι. Αυτό πρέπει να στρώνει πολύ ωραία. Πολύ ωραίο και αυτό. Και αυτό δείτε τι πλάτη έχει. Κάνει ένα κοντινό. Πω, μ' αρέσει το χρώμα. Ξέρεις, τι είναι ωραία η ποιότητά τους. Δηλαδή, φαίνεται. Βλέπω και στο φακό τώρα πώς γράφουνε. Είναι το πρώτο που προσπαθούμε. Το βελούδο, αν δεν είναι καλό ποιοτικό. Δεν στρώνει. Δεν στρώνει, δεν έχει ωραία λάμψη. Ακριβώς. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ έξυπνο ρούχο. Αμάνικο, με πουκάμισο, σκέτο, μπότα, ακόμα και με αθλητικό. Καλά, δεν είναι τόσο βραδινό όμως αυτό. Όχι. Παντρεύω δέρμα με λίγο βελούδο, έτσι ώστε να φορεθεί πολλές φορές. Και αυτό το γυλαίκο είναι εδώ πολύ ωραίο. Αυτό είναι το δώρο μας. Αυτό, να δούμε λίγο. Και οι δύο. Και τα δύο είναι τα δώρα μας. Μπαίνετε στο Instagram της εκπομπής. 2 τυχερές κερδίζετε αυτά τα 2 σύνολα. Το φόρεμα, το κρουαζέ, παγέτα με βελούδο ο συνδυασμός. Και από την άλλη παντελώνα πολύ ωραία μπέζ, ψηλόμεση. Σωστά. Που βγαίνει και άλλα χρώματα εννοείται. Με πουκάμισο και αυτό το ωραίο. Το πουκάμισο είναι αυτό που φοράω. Α, είναι το. Είναι αυτό που δίνουμε δώρο, είναι το πουκάμισο που φοράω. Απλώς έχει και. Ναι, έχουμε και μια γραβατούλα που μπαίνει και βγαίνει. Και αυτό είναι ένα κουστούμι, παγέτα. Είναι λίγο φιδίσιο αυτό. Φιδίσιο. Μπορεί να φορεθεί με t-shirt, με πουκάμισο, με τα πάντα. Εμένα μου αρέσει και αυτή. Φανταστική, με λάστιχο στο πίσω. Είναι και το αγαπημένο μου χρώμα βέβαια, το χακί αυτό, το πολύ ωραίο λαδί που μου αρέσει πολύ με μπέζ. Έχει αντίστοιχα και όλο του το σύνολο, το πάκι με σακάκι. Πολύ όμορφο. Και άλλα φορέματα και μαύρα μακριά. Πολλά χρώματα, μεγέθη. Αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο.
Πού μπορούμε να σας βρούμε? Βασικά μπορείτε να δείτε online όλη τη συλλογή. Μπορούμε φυσικά στο www.passenger.gr και σήμερα είναι μια πάρα πολύ ωραία μέρα που είναι και Black Friday. Θα τα Έχετε προσφορές? Φυσικά, θα τα βρούνε σε πολύ ωραίες τιμές όλα. Μέχρι πόσο φτάνεις? Μέχρι 30%. Πάρα πολύ ωραία. Μέχρι 30%. Διαφορετικά σε καταστήματα. Τα καταστήματά μας φυσικά δίνουμε και σε επιλεγμένα καταστήματα σε όλη την Ελλάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλές γιορτές. Ευχαριστώ Καλοφόρετα πολύ. να είναι. Διαφημίσεις και ερχόμαστε.